Γεια σας gamer, τι γίνεται Vaggos Gamers εδώ και θα παίξουμε για πέμπτη φορά GTA 5. Με είπατε να παίξω και άλλα παιχνίδια, αλλά παιδιά θα παίξουμε. Θα παίξουμε και πρώτο το Minecraft. Τώρα προσπαθώ να με βοηθήσει ένας φίλος μου για μια κάρτα μνήμης. Εντάξει, θα βουλευτούμε τώρα. Το έχω κατεβάσει ήδη το Minecraft στο κινητό. Αλλά περιμένω να πάρω μια κάρτα για να έχω περισσότερο κόσμο. Εκτός, τώρα σκέφτηκα να μην παίζουμε στο κινητό Minecraft και να παίζουμε στο PlayStation, στο 3. Αυτό σκέφτηκα. Και άμα σας αρέσει, δεν ξέρω, μου φαίνεται ωραία ιδέα. Λίγο φωνή παιδιά. Το βίντεο θα διαρκήσει 14 λεπτά ή θα δούμε στην πορεία. Εντάξει, βγαίνει κάπου εδώ. Φτιάξουμε αυτό εδώ το πανέμορφο αυτοκίνητο. Όπα. Γίνεται ένα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Θα πάμε και στο τμήμα μετά, στο αστυνομικό, να δούμε, γιατί πριν αρχίσει αυτό το βίντεο έπαιζα λίγο για να δω τι πράγματα. Σας ενοχλεί ο φακός? Armor. Γίνεται αλήθεια παιδιά ένα ωραίο αυτοκίνητο, βλέπετε. Αυτό είναι. Εξάτμιση, μπλε. Όπα. Βάλουμε αυτό. Δεν νομίζω να έχουμε παίξει να το έχουμε βάλει αυτό το αυτοκίνητο σε άλλο βίντεο. Θα το βάλουμε κόκκινο, είναι πολύ ωραίο. Ναι, τώρα θα μου πείτε γιατί τα κάνεις όλα κόκκινα. Όντως παιδιά μου αρέσει το κόκκινο. Μπορεί να είμαι Παναθηναϊκός, αλλά μου αρέσει το πολύ το κόκκινο. Ωραία, ομάδα δεν αλλάζει, ομάδα είναι μία. Βλέπετε μέσα βλέπουμε σκελετό. Άμα κοιτάξετε εκεί που είναι ο οδηγός, όπα. Θα βάλουμε αυτήν, έχει και αυτήν εδώ την ωραία. Αλλά εντάξει, αυτό φαίνεται πολύ ωραίο. Να πάρω δε ρε. Πράγμα δεν φαίνεται πολύ. Θα βάλουμε άσπρο. Δεν θα τα κάνω μαύρα. Και αυτό εδώ είναι παιδιά. Ωραίο αυτοκίνητο. Θα το έχουμε και στο online. Θα μπούμε στην άλλη εβδομάδα. Αυτή είναι εδώ τη βδομάδα θα μπούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Βλέπετε, πανέμορφο. Πάμε λίγο στο τμήμα παιδιά. Κορδεύω το πι τα νεύρα. Τμήμα εδώ και τα ποτά. Ναι, έφτιαχνα την κάμερα, μην δίνετε σημασία. Απλά μήπως δεν βλέπετε καλά. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο.
όταν λέει ο Βαγγέλης ότι ξέρει να φτιάχνει, όχι ρε φίλε, ξέρει. Δεν είναι από τους νομπάδες. Σας παρακαλώ. Τώρα στα άλλα βίντεο, απλά και σε αυτό το ξέχασα και να μην το σβήσουμε το βίντεο πάλι, το ξανακάνω, θα βγάζω το φακό. Αυτή είναι η μάπα, είναι εδώ ρε φίλε. Αυτή είναι εδώ. Πού είναι το άλλο το δικό μου? Σου σχέδιζε. Ωραία, παιδιά, σκέφτηκα να φτιάξουμε μια μηχανούλα. Ω, έχεις και μπάτσους. Ωραία. Έχετε δει πώς θα κάνουμε. Σήμερα θα πατήσουμε τους άνθρωπους. Τους δες. Τι κολλά αστυνομία. Πού πας ρε φίλε? Κάτσε να τελειώσω εγώ να πυροβολάω και βγες εσύ έξω μετά. Πολύ ωραίο αυτό, είναι και γρήγορα. Ναι, στο line θα κάνουμε και κόντρες. Δηλαδή τώρα θα μου πείτε πώς να κάνετε κόντρες. Θα σας πω εγώ. Πηγαίνετε με κάτι φίλους σας σε έναν μεγάλο αρχικό δρόμο ή εκεί που είναι μια μικρή λίμνη και αρχίζετε. Βάζουν δύο αυτοκίνητα μπροστά, πείτε ότι είμαι εγώ και ένας άλλος φίλος μου, και μπροστά ένας φίλος μου και κάνει μόλις το νόημα. Μόλις κάνει το νόημα φεύγουμε και έτσι γίνονται απλά οι κόντρες. Θα βάλουμε λίγη στήλη. Του έβγαλα τη ρόδα. Το είδατε? Αμάν. Τι ρε φίλε, τι? Παιδιά, θα αφήσω να χάσουμε για να μην μας κυνηγάει η αστυνομία, να πάμε να κάνουμε άμα προλάβουμε και τίποτα άλλο. Όχι! Αυτό θέλαμε! Να σκοτωθούμε. Περιμένετε λίγο παιδιά. Είναι αυτό που είχα φτιάξει την προηγούμενη φορά. Έλα ρε φίλε. Καλά παιδιά, αυτό θα δούμε. Δεν ξέρω τώρα. Θα δούμε. Φίλε, να ανοίξει λίγο το αυτοκίνητο. Αυτό εδώ το πιστολάκι μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι μικρό. Αλλά είναι και αυτόματο. Το αυτοκίνητο. Δεν ξεχνάτε να μου δώσετε το αυτοκίνητό σας. Βλάκες. Σπάστα όλα. Σπάστα ρε. Κάνουμε καμπριολέ. Όχι, μετά θα μας κυνηγάει η αστυνομία που εύκολα. Έλα ρε φίλε, έχω κανένα πρόβλημα εγώ μαζί σου. Εσύ γιατί με κυνηγάς? Γιατί με κυνηγάς? Σε κυνήγησα αγορέ. Σε κυνήγησα. Στο διάολο τότε. Στο διάολο. Ανακοινωμένη. Φωνιάτικη. Ναι, μου είπατε πολύ
να βγάλω πιο συχνά βίντεο. Δεν ξέρω ρε παιδιά. Έχω και καιρό να βγάλω. Όπα, κάποιος είναι εδώ μέσα. Ποιος είναι? Ποιος είναι ρε? Δεν ξέρει εμένα μου. Ώρα να με μάθει. Μου Βαγγέλης ρε. Έχει ζουγκουλά, ζουγκουλά. Πού είναι? Ποιος είσαι φίλε μου? Τι εσύ εδώ? Έλα ρε φίλε. Τι πρόβλημα έχεις, ενόχλησα? Άντε τώρα πάτε να... κλάστε να. Έτσι και πετύχουμε κάποιον με το πιστολάκι. Καλά παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Πώς σας φαίνεται? Συγγνώμη για λίγο το κουζίνι. GTA 5. Γεια σας!